Αδερολή, το έχω. Βάζουμε την κεραία στον αποκωδικοποιητή για τα ψηφιακά μας. Τον συνδέουμε στην τηλεόραση με το ειδικό καλώδιο που της ταιριάζει SCART, ESR, HDMI και τον βάζουμε στην πρίζα πάνω. Να μην χάσουμε και τα αναλογικά κανάλια. Και τώρα συντονίσουμε. Η σειρά που άλλαξε τα δεδομένα έρχεται στο 7 μέρες TV. Μην χάσετε το πρώτο DVD με τα 2 πρώτα επεισόδια και εντελώς δωρεάν την πολυτελή τίτλη. Από αυτή την Παρασκευή και κάθε Παρασκευή στο σούπερ ανανεωμένο 7 μέρες TV. Δεν θέλει πολυτελεία. Τέλεια εικόνα και ήχος με έναν απλό αποκωδικοποιητή MPEG-4. Το τηλεοπτικό σήμα αλλάζει. Πάνω του Σόγερ, πάνω της Γλώρια. Τι κοιτάς εσύ ρε, τι θες εσύ γουρίτσα. Πάρε ένα πόδι, πάρε ένα πόδι. Κλάκια. Και τέλος οι ψήρες σε 10 λεπτά. Ριζάλτ. Αμήλυτο με τις ψήρες, φιλικό με τα παιδιά. Όλα έχει. Τι θες ρε φιλάκια εσύ αγαπούλη. Εσύ τι θες. Τι θες εσύ. Ποιος θα το πιάσει αυτό. Ποιος θα το πιάσει αυτό. Πιάσε το. Εκεί είναι βρε χασέ. Τι θες εσύ. Τι θες. Πίνα. Φώτσες μου. Χεράκια, κάνε χεράκια.